Με του λόγου την ευλάβεια έρχεται η παράνοια. Παρανοϊκός, αγιάτρος τρελός. Η ρωσιά μου σειρά παθερά πέφτει, αλλά είναι κι αυτή που κάνει την ψυχή μου αθανάτη. Θα νιώσω πόνο από το πνεύμα που δίνει τρόμο. Περπατάω πάνω στο χρόνο, είναι η μόνη λύση και δεν έχω κάνει δρόμο. Πάω κόντρα ενάντια στον νόμο. Πιστεύεις στη δημοκρατία, αλλά επικρατεί η βία, η αναρχία. Τα άτομα είναι τρία που μας κλέβουν τα λεφτά για 297. Δεν φταίει ούτε ένα κόμμα. Εγώ φταίω που δεν σε έθαψα στο χώμα. Ακόμα θα σας κάνω λιώμα να μπω στη βουλή σας με πριόνια. Απαντήσεις σε χωρίς νόημα ερωτήσεις και λύσεις που δεν σ' αφήνουν να ζήσεις. Γίνανε το νόημα της κρίσης, ανόητες δημοσκοπήσεις. Λακίες ΜΜΕ και κάθε άλλου μεταφορικά σου κάνουν πλήση εγκεφάλου. Μπορεί να ήμουν αρχάριος μεν, όμως έμαθα ξεκίνησα από το 0, από το 1 στο 10. Δεν μπορείς να σχολιάσεις τη μουσική και δεν έχετε χάρισμα, θα γίνετε κι εσείς εμπορικοί. Ανάβουμε μπουρλότο για φωτιές για να σώσουμε τις δικές μας γενιές. Τα παιδιά του χτες, τα παιδιά του σήμερα, με το κράτος χάλια πως να κάτσουνε ήρεμα. Θέλουμε να ακούσουμε ένα αληθινό καλημέρα ως πέρα. Θέλουμε να ακούσουμε αέρα. Θέλουμε να ακούσουμε σκίσω τον αγέρα. Ό,τι έγραψα τώρα προς τιμή του καβέρα.